Πόρτα Νόβα. Πιστοποιημένες πόρτες ασφαλείας. Εσείς πόσο ασφαλείς είστε? Η απουσία σας από το σπίτι μπορεί να σας επιφυλάξει δυσάρεστες εκπλήξεις. Αδιαφορώντας για την ασφάλεια του σπιτιού σας ή κάνοντας λάθος επιλογή σε μέτρα προστασίας, όπως τορακισμένες πόρτες, κάνουμε τη δουλειά των διαρρηκτών πιο εύκολη. Το 2010 πανελλαδικά καταγράφηκαν 89.642 διαρρήξεις σε σπίτια. Η παραβίαση των κοινών μέτρων ασφαλείας είναι υπόθεση ρουτίνας για τους διαρρήκτες. Έχει καταγραφεί ότι οι πόρτες ασφαλείας είναι ένα από τα πιο ευάλωτα σημεία σε ένα σπίτι, όταν δεν έχει γίνει σωστή επιλογή. Εδώ παρακολουθούμε μία επίδειξη διάρρηξης σε κοινές πόρτες ασφαλείας. Οι πόρτες υποχώρησαν σε λιγότερο από 10 λεπτά η καθεμία. Στην Πόρτα Νόβα, η ασφάλειά σας είναι σημαντική υπόθεση. Με εφόδια τις πρωτοποριακές γνώσεις και την τεχνολογική υπεροχή, δημιουργούμε προϊόντα ασφάλειας και ποιότητας. Χαρακτηριστικά, όπως χρήσια τσαλολαμαρίνας έως 1,5 χιλιοστού, κλειδαριές υψής της ασφαλείας και κλειδιά τελευταίας γενιάς με κάρτα ιδιοκτησίας, πρωτοποριακά πατενταρισμένα κλειδώματα, εφαρμογή αντισυσμικών μεντεσέδων με ρουλεμάν και χρήση καινοτόμων μερικών ανοιγμάτων με χρήση μασίφ μάνταλου κάνουν την Πόρτα Νόβα να υπερέχει στην κατασκευή θωρακισμένων πορτών ασφαλείας. Οι αυστηρές απαιτήσεις της Ευρώπης κατατάσσουν τις θωρακισμένες πόρτες σε κατηγορίες ως προς την ασφάλεια που προκύπτουν από προκαθορισμένες δοκιμασίες όσον αφορά τον τρόπο και τον καθαρό χρόνο προσπάθειας διάρρηξης της κάθε υποδοκιμή πόρτας. Οι δοκιμασίες αυτές γίνονται σε ειδικά εργαστήρια πιστοποίησης, στα οποία δημιουργούνται πραγματικές συνθήκες διάρρηξης και εφαρμόζονται μετρήσεις που κατατάσσουν την κάθε πόρτα στην αντίστοιχη κατηγορία. Η Πόρτα Νόβα, ακολουθώντας τις προδιαγραφές της Ευρωπαϊκής Νόρμας ως προς την ασφάλεια, πιστοποιεί κάθε προϊόν της και σας προσφέρει 3 πιστοποιημένα επίπεδα ασφάλειας. Κατηγορία 2, με 14 περιμετρικά κλειδώματα. Κατηγορία 3, με 17 ή 20 περιμετρικά κλειδώματα. Και κατηγορία 4, με 18 περιμετρικά κλειδώματα. Ας παρακολουθήσουμε τη διαδικασία δοκιμής της Πόρτα Νόβα Platinum για πιστοποίηση σε κατηγορία 4. Προσπάθεια αποκόλλησης κλειδαριάς. Διαθέσιμος καθαρός χρόνος προσβολής 30 λεπτά. Προσπάθεια αποκόλλησης εκτροπέα. Διαθέσιμος καθαρός χρόνος προσβολής 30 λεπτά.
Προσπάθεια στρέβλωσης πορτόφυλλου. Διαθέσιμος καθαρός χρόνος προσβολής 30 λεπτά. Προσπάθεια στρέβλωσης μεντεσέδων. Διαθέσιμος καθαρός χρόνος προσβολής 20 λεπτά. Προσπάθεια καταστροφής κλειδαριάς. Διαθέσιμος καθαρός χρόνος προσβολής 60 λεπτά. Η πόρτα άντεξε σε όλες τις δοκιμασίες. Απίστευτο κι όμως αληθινό. Στην Πόρτα Νόβα, κάθε πόρτα ασφαλείας συνοδεύεται από επίσημο πιστοποιητικό και έγγραφη 5ετή εγγύηση. Πόρτα Νόβα, εκεί που η ασφάλεια είναι αναγκαία.